Κύριε Αντιπρόεδρε, επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπητές φίλες και φίλοι. Είναι ιδιαίτερη η χαρά και η τιμή για την πόλη της Χαλκίδας η σημερινή σας παρουσία και ως Δήμαρχος Χαλκιδαίων καλωσορίζω στην πόλη μας την αυτού εξοχότητα τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας κύριο Κάρολο Παπούλια, τον Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης κύριο Θεόδωρο Πάγκαλο, τους επίσημους και εκλεκτούς προσκεκλημένους των θρησκευτικών, πολιτικών και στρατιωτικών αρχών, καθώς και όλους εσάς που λαμπρύνετε με την παρουσία σας τη σημερινή μας τελετή. Το μνημείο που αποκαλύπτουμε σήμερα παραδίδει στην αιωνιότητα το όνομα του συνταγματάρχη Μαρδοχαίου Χρυσή. Η δημιουργία του μνημείου αποτελεί για όλους εμάς το ελάχιστο χρέος, γιατί θέλουμε να αναγνωριστεί, να τιμηθεί και να προβληθεί η θυσία του, όπως αρμόζει στους ήρωες. Στο πρόσωπό του τιμούμε τους αγώνες και τους αγωνιστές της ελευθερίας, της εθνικής ανεξαρτησίας και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Αντλούμε διδάγματα για τους αγώνες του σήμερα και του αύριο. Διδάγματα για τις δύσκολες περιστάσεις που διέρχεται η πατρίδα μας. Συγχαίρω δε προσωπικά και εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου το Σύλλογο Φίλοι του Συνταγματάρχη Μαρδοχαίου Χρυσή, που πρωτοστάτησε στην ιδέα της δημιουργίας του μνημείου, αλλά και για την συνεργασία στην υλοποίηση του στόχου αυτού, τον οποίο συνέδραμε ο Δήμος Χαλκιδαίων. Ο έντυπος Ανδριάτας του Συνταγματάρχη Μαρδοχαίου Χρυσή μας θυμίζει ότι οι ηρωικοί μας πεσόντες πρόθυμα και εθελοντικά αγωνίστηκαν και έξαν το αίμα τους ως ιερά σπονδύ στο βωμό της ελευθερίας του τόπου, διαφυλάσσοντας την υπόστασή μας ως έθνος και ως λαού. Με το μέτωπο ψηλά επιτέλεσαν εκείνο που τους υπαγόρευε το ειδικό χρέος και το εθνικό καθήκον. Για τους αθάνατους ήρωές μας, η ζωή είχε νόημα και αξία όταν λειτουργούσε μέσα στις συνθήκες ελευθερίας και δικαιοσύνης. Και γι' αυτά τα μεγάλα ιδεώδη της ελευθερίας και της δικαιοσύνης έκτισαν και το ίδιο τους το αίμα. Με το μεγαλείο της θυσίας τους, ταύτισαν τους εαυτούς τους με την ανδρεία, την γενναιότητα και την ελευθερία. Τιμή και δόξα στους μάρτυρες της πατρίδας και της ελευθερίας που κέρδισαν τη δάφνη του ήρωα και που μας κάνουν σήμερα υπερήφανους. Αναμφίβολα το χρέος μας προς τους αθάνατους αυτούς νεκρούς μας δεν εξοπλείται, όπως λέει ο Περικλής στον επιτάφιό του, με λόγους, αλλά με έργα που είναι αντάξια της θυσίας τους και με πράξεις που ταιριάζουν στην αρετή τους. Οι λαμπροί αγώνες τους υπέρ της πατρίδας μας διδάσκουν ιδιαίτερα σήμερα και μας προβληματίζουν όλοι. Βάζουμε πάνω απ' όλα το εθνικό συμφέρον, το συμφέρον της πατρίδας μας. Αυτό είναι το μήνυμα σήμερα και το μήνυμα αυτό καλούμαστε να κάνουμε πράξη. Ευχαριστώ. Παρακαλείται ο πρόεδρος του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου, ο κύριος Δαβίδ Σαλτιέλ, να προσέλθει στο βήμα. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριε Πρόεδρε, Αντιπρόεδρε της Κυβέρνησης, κύριε Πρέσβη του Ισραήλ, σεβασμιότατε, επίσημοι, προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, το άγαλμα του αείμνηστου ομοθρήσκου μας, Συνταγματάρχη Μαρδοχαίου Χρυσή, το οποίο αποκαλύπτεται σήμερα σε πλακία της γενέτειράς του, αποτελεί ένα μνημείο τιμής για το σύνολο των θυμάτων του ελληνικού εβραϊσμού. Μνημείο τιμής για όσους έχασαν τη ζωή τους, έμειναν ανάπηροι ή τραυματίστηκαν για να υπερασπίσουν τα πάτρια εδάφη. Μαζί με τους συμπατριώτες μας, χριστιανούς, οι Εβραίοι πολεμήσαμε δίπλα-δίπλα για να προασπίσουμε τα ελληνικά εδάφη και για να υπηρετήσουμε τα ιδανικά της ελευθερίας και της εθνικής ανεξαρτησίας. Στο πόλεμο του 1940-41 στρατεύτηκαν 12.898 Εβραίοι και υπήρξαν, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, 513 πονευθέντες
και 3.743 τραυματίες. Πέραν όμως από τους αριθμούς, μεγαλύτερη σημασία έχει το πνεύμα, το οποίο αποτελεί το καθοριστικό στοιχείο στη συμμετοχή. Όπως αναφέρεται στα δημοσιεύματα του τύπου, τα οποία ακολούθησαν τη θυσία του συνταγματάρχη Φριζή, ο Φριζής, καβάλα στο άσπρο άλογο του, γύριζε στη γραμμή του μετώπου και εμψύχωνε τους στρατιώτες του φωνάζοντας «Εμπρός, παιδιά, στο όνομα της Παναγιάς». Την ώρα δηλαδή της μάχης, πάνω απ' όλα, τέθηκε η εθνική αποστολή, το όραμα της πατρίδας Ελλάδος. Άλλωστε, σύμφωνα με τα ίδια δημοσιεύματα, τα τελευταία του λόγια πριν εκπνεύσει ήταν για την Ελλάδα. Οι Εβραίοι της Ελλάδος έχουμε μια συνεχή ιστορική παρουσία 2.300 ετών στον ελλαδικό χώρο. Με αίσθημα τιμής υπηρετούμε πάντα και υπερασπίζουμε τα ελληνικά ιδεώδη, τα οποία είναι συνυφασμένα με ό,τι ανώτερο και πιο πολύτιμο διαθέτει ο άνθρωπος. Ως πρόεδρος του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου Ελλάδος, το οποίο εκπροσωπεί το σύνολο των Ισραηλιτικών κοινοτήτων της χώρας, εκφράζω τις ευχαριστίες του ελληνικού εβραϊσμού προς τα μέλη του Συλλόγου, φίλοι του συνταγματάρχη Φριζή, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και ιδιαίτερα τον πρόεδρο Στέφανο Πιατσάρα, ο οποίος είχε την πρωτοβουλία της σκέψης να χρηματοδοτήσουν το παρόν αυτό άγαλμα. Το άγαλμα αυτό αποτελεί δικαίωση της συμβολής του Μορδοχαίου Φριζή στην πολεμική εποπτεία της Ελλάδος. Συγχαίρω επίσης τον Δήμαρχο Χαλκιδαίων, κ. Αθανάσιο Ζεμπίλη και το Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης για την απόφασή τους να τοποθετήσουν σε περίπλεκτο θέση τον Ανδριάνο, καθώς και τον καλλιτέχνη, ο οποίος φιλοτέχνησε το έργο αυτό, τον Ιωάννη Μπάρτη. Ευχαριστώ από το βάθος της καρδιάς μας τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, κ. Κάρολο Παπούλια, ο οποίος με τη σημερινή τιμητική παρουσία του αφενός μεν αποδίδει τον οφειλόμενο